περισσότερους από εσάς γνωριζόμαστε καλά. Με όλους σας έχουμε περπατήσει στους ίδιους δρόμους. Έχουμε βρεθεί στην τοπική αγορά, έχουμε συζητήσει, έχουμε ανταλλάξει απόψεις. Με αρκετούς έχουμε διαφωνήσει κιόλας για θέματα του Δήμου μας. Όλα αυτά είναι υγιή. Όλοι μας βιώνουμε την εγκατάλειψη. Και όλοι μας, κυρίως, μοιραζόμαστε την ίδια αγωνία για το αύριο του τόπου μας. Φίλες και φίλοι, η Αρτέμιδα και τα Σπάτα είναι δύο ευλογημένες πόλεις, με πολλές φυσικές ομορφιές και εργατικούς ανθρώπους. Κι όμως, αντί η τοπική κοινωνία να διαθέτει πλούτο, τα πάντα είναι καταλελειμμένα στην τύχη τους. Υπάρχει παντού μια στασιμότητα, από τα πιο μικρά έργα έως τα πιο σημαντικά και μεγάλα. Επί δεκαετίας βλέπουμε το τρένο της ανάπτυξης να περνά μπροστά μας, αλλά να μην κάνει ποτέ στάση στην περιοχή μας. Ολόκληρες γενιές συμπαθητών μας μεγάλωσαν με την ελπίδα ότι κάτι θα αλλάξει στην περιοχή, προς όφελος της τοπικής κοινωνίας. Κι όμως, τίποτα δεν έγινε. Και αυτή η εγκατάλειψη μας στοιχίζει σε θέσεις εργασίας, σε λουκέτα στην τοπική αγορά, σε υψηλή ανεργία, σε ανέχεια στις οικογένειες που τα βγάζουν δύσκολα πέρα και παλεύουν να επιβιώσουν. Φίλες και φίλοι, την προσωπική μου διαδρομή τη γνωρίζετε όλοι σας καλά, όπως και την οικογένειά μου. Κάθε πτυχή της ζωής μου έχει ταυτιστεί με τον τόπο μας. Προσωπικά δεν είδα ποτέ την πολιτική ως επάγγελμα. Ούτε προσπάθησα να βιοποριστώ από την πολιτική. Είμαι άνθρωπος εργασίας. Δουλεύω από τα 25 στο δικό μου τεχνικό γραφείο και αγωνίζομαι καθημερινά. Βιοπορίζομαι από το επάγγελμά μου. Δεν έχω ανάγκη να εκλεγώ για να αποκτήσω εισόδημα και κοινωνική θέση. Ο λόγος που ασχολήθηκα με τα κοινά από πολύ μικρή ηλικία είναι διότι πιστεύω ότι αν δεν το κάνουμε εμείς που αγαπάμε τον τόπο μας και αγωνιζόμαστε γι' αυτό και θέλουμε να πάει μπροστά, τότε ποιος θα το κάνει για μας? Είμαι από τους ανθρώπους που δεν μου αρέσει να περιμένω από τους άλλους να λύσουν τα δικά μου προβλήματα. Εάν θέλει, φίλοι μου, κάτι να αλλάξουμε στο Δήμο μας, πρέπει να το κάνουμε μόνοι μας. Δεν πρέπει να περιμένουμε τίποτα και από κανένα. Να γίνουμε εμείς η αλλαγή που έχει ανάγκη ο τόπος μας. Όταν το 2014 ξεκινήσαμε την πορεία μας με την Ανάσα για να αλλάξουμε το Δήμο μας, πολλοί ήταν εκείνοι που δεν πίστεψαν στη δύναμή μας, που αμφισβήτησαν τις προθέσεις μας, που είπαν ότι θα τα εγκαταλείπαμε. Εμείς όμως επιμείναμε. Δεν το βάλαμε κάτω. Υπηρετήσαμε το κοινό καλό. Υπηρετήσαμε το κοινό καλό. Τιμήσαμε την ψήφο των συμπολιτών μας στο Δημοτικό Συμβούλιο με ήθος, με τριοπάθεια και σεβασμό στη θεσμική λειτουργία του Δήμου. Και το κυριότερο, ήμασταν πάντα παρόντες, στηρίζοντας με την ψήφο μας όλες τις κρίσιμες αποφάσεις στο Δήμο μας. Ενώ όπου χρειάστηκε, δεν διστάσαμε να ασκήσουμε κριτική, να στυλιτεύσουμε επιλογές επιζήμιες για τον Δήμο, αλλά για την καταπάτηση των κανόνων λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου από τον απερχόμενο Δήμαρχο. Το σημαντικό όμως είναι ότι δεν λυγίσαμε. Συνεχίσαμε να υποστηρίζουμε με πάθος αυτό που εμείς θεωρούσαμε σωστό για τον Δήμο και διαψεύσαμε όλες τις κασάνδρες που έλεγαν ότι θα εγκαταλείπαμε. Και σήμερα στεκόμαστε εδώ μπροστά σας, πιο δυνατοί και πιο ενωμένοι από ποτέ, αποφασισμένοι να κάνουμε την ανατροπή για το Δήμο μας. Φίλες και φίλοι, τα τελευταία 5 χρόνια με την Ανάσα δεν λείψα ούτε μία μέρα από το πλευρό του Δημότη. Ήμασταν παρόντες με λύσεις και προτάσεις για την αναβάθμιση της ζωής στην πόλη μας. Εγώ προσωπικά έδωσα την εμπειρία και την τεχνογνωσία μου ως πολιτικός μηχανικός στη διάθεση του Δήμου. Δυστυχώς όμως βρήκα πόρτες κλειστές. Η απερχόμενη διοίκηση προέταξε το μικροκομματικό συμφέρον, θυσιάζοντας το μακροπρόθεσμο συμφέρον της πόλης μας. Αδιαφορία και απραξία χαρακτηρίζουν την κατάσταση στο Δήμο μας σήμερα. Οι γειτονιές και οι συνοικίες εγκαταλείφθηκαν.
στασιμότητα και εγκατάλειψη παντού. Και σας ρωτώ, δεν πρέπει επιτέλους να κάνουμε κάτι για να σταματήσουμε αυτή την υποβάθμιση? Ως πότε θα ανεχόμαστε αυτή την κατάσταση? Πραγματικό όμως είναι να μπορεί κανείς, γιατί αν ακούσει κάποιος την απερχόμενη διοίκηση, θα πιστέψει ότι για όλα τα κακά στο Δήμο φταίμε εμείς, η αντιπολίτευση, η ανάσα. Και όχι αυτοί που διοικούν εδώ και 5 χρόνια με αυτόν τον τρόπο τον τόπο μας. Αν κάποιος τους ακούσει, θα νομίζει ότι μένουν σε άλλη πόλη. Ότι όλα λειτουργούν άψογα. Στην ίδια πόλη δεν ζούμε όλοι μας. Δεν βλέπουμε όλοι μας τα ίδια, βλέπουμε κάτι διαφορετικό εμείς. Είναι δυνατόν να μας κοροϊδεύουμε με αυτόν τον τρόπο? Ας μας απαντήσει όμως η επερχόμενη αρχή κάποια ερωτήματα. Στις προηγούμενες εκλογές εκλέχθηκαν με σημαία τους ότι δεν θα αφήσουν να γίνει το κέλ στο πλατή χωράφι. Ότι δεν θα επιστρέψουν λίμματα, λέγανε. Γιατί θα υποβάθμιζε την περιοχή μας και θα ρίπαινε τη θάλασσά μας, λέγαν στο πρόγραμμά τους. Λοιπόν, το ψήφισαν όχι με ένα, αλλά με 2 χέρια. Και μάλιστα, εμπέζοντάς μας, άρα και εσάς, μας έβαζαν να ψηφίσουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο άλλες αποφάσεις, ενώ ήδη είχαν υπογράψει το σύμφωνο, το περιβόητο συναντήληψης και είχαν όλα ληφθεί οι αποφάσεις τους. Θέλετε ένα ακόμα παράδειγμα της πλήρους απραξίας τους? Υποσχέθηκαν ότι θα έλυναν το κτηριακό πρόβλημα των σχολείων μας. Υποσχέθηκαν σύγχρονες σχολικές υποδομές για τα παιδιά μας. Και τι από όλα αυτά έκαναν τελικά? Ενώ προεκλογικά κατήγγειλαν ότι είναι τριτοκοσμικό οι μαθητές να κάνουν μάθημα σε κοντέινερς, ως Δημοτική Αρχή πρότειναν τη λύση της αντικατάστασή τους με καινούργια. Αλλά ούτε και αυτό δεν προχώρησε. Θα σας δώσω ένα ακόμα παράδειγμα της απραξίας και της αδιαφορίας τους. Εμείς ως αντιπολίτευση κάναμε πρόταση να δημιουργηθεί ένα θερινό αμφιθέατρο χωρητικότητας 800 ατόμων. Τρέξαμε οικονοτεχνική μελέτη, μάλιστα ήταν η στατική της μελέτη έτοιμη από εμένα. Βρήκαμε μέχρι και χρηματοδότη, τα χρήματα υπήρχαν για να φτιαχτεί αύριο το θερινό αμφιθέατρο. Το αποτέλεσμα? Αφού μας λιδόρισαν, αφού μας πέταξαν λάσπη, ο απερχόμενος δήμαρχος είπε ότι θα δώσει ο ίδιος τη λύση σε 6 μήνες. Να σας πω τι έγινε? Τίποτα. Από τότε έχουν περάσει 3,5 χρόνια και δεν έχει γίνει τίποτα απολύτως. Ο Δήμος Σπάρτων Αρτέμιδος έμεινε χωρίς να έχει έναν χώρο να προάγει τον πολιτισμό του, ενώ έχει τόσους πολιτιστικούς συλλόγους, φορείς, θεατρικές ομάδες και πολλά άλλα. Το χειρότερο απ' όλα είναι πως στις τελευταίες μέρες γίνεται προσπάθεια πόλωση του κλίματος με χτυπήματα κάτω από τη μέση. Κλείστε τα αυτιά σας. Σε αυτά που θα ακουστούν, μην τους αφήσετε να σας επηρεάσουν. Η ένταση που καλλιεργείται είναι ψεύτικη και έχει μόνο ένα στόχο: να φανατίσει τους δημότες και να μεταφέρει τον δημόσιο λόγο σε πρόσωπα και προσωπικές αντιδικίες. Έτσι πιστεύουν κάποιοι ότι θα ξεφύγουν από τις ευθύνες τους, φανατίζοντας την κοινωνία. Το γεγονός ότι πέρασε μια πενταετία χωρίς να γίνει απολύτως τίποτα δεν αλλάζει, κύριοι. Το γεγονός και μόνο ότι ο επερχόμενος δήμαρχος είναι ένας από τους 3 μόλις σε όλη την Ελλάδα που δεν έκανε ούτε έναν δημόσιο απολογισμό του έργου του. Όραμα της Ανάσα είναι ένας ανθρώπινος Δήμος που στηρίζει τα πιο αδύναμα μέλη του με σεβασμό στην ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Όραμά μας να κάνουμε το Δήμο μας δυνατό, με σύγχρονες υποδομές που θα φέρουν ανάπτυξη στην τοπική κοινωνία και δουλειές στους δημότες. Όραμά μας να στηρίξουμε την τοπική επιχειρηματικότητα, να κρατήσουμε όρθια την τοπική αγορά, να δημιουργήσουμε νέες θέσεις εργασίας. Όραμά μας να επαναφέρουμε το αίσθημα ασφάλειας στις γειτονιές μας, να βελτιώσουμε την καθημερινότητα των δημοτών μας, να προστατεύσουμε το πράσινο της περιοχής, να αναδείξουμε τον πολιτισμό μας. Φίλες και φίλοι, η Ανάσα είναι μια αδέσμευτη ανεξάρτητη παράταξη. Η δύναμή μας είστε εσείς που μας στηρίζετε. Δεν υπάρχουν πολιτικά τζάκια ανάμεσά μας. Δεν υπάρχουν κομματικοί αποκλεισμοί. Εμείς είμαστε εδώ και συζητάμε με κόσμο από όλα τα πολιτικά κόμματα. Η νίκη της Ανάσα
θα είναι νίκη των Σπάτων και της Αρτέμιδας. Για τον τόπο και τους ανθρώπους. Φίλες και φίλοι, η μεγάλη δύναμη της Ανάσα είναι οι άνθρωποι μας, οι υποψήφιοι σύμβουλοι μας. Από την αρχή έθεσα πολύ αυστηρά κριτήρια για τη συγκρότηση της δημοτικής μου ομάδας. Θέλω δίπλα μου ανθρώπους έντιμους και άξιους. Αυτό που βλέπω στους συνεργάτες μου είναι ανθρώπινες διαδρομές. Ανθρώπους που αγαπούν τον τόπο μας και θέλουν να προσφέρουν. Αυτό είναι το κριτήριό μου. Και είμαι πολύ περήφανη για την ομάδα που έχω δίπλα μου και με συντροφεύει.